Τώρα είναι η ώρα που πρέπει δυστυχώς να φύγουμε για δουλειά. Εννοείται τα μωρά μου, τα αφήνω όλα μαζί παρέα. Λίζα, αγάπες μου, όλα μαζί παρέα και την μπουμπού μου, να μην είναι μόνα τους, να έχουν συντροφιά. Με κάθεται, με κοιτάνε, σπάει η καρδιά μου κάθε φορά όταν φεύγω. Μπουμπού, εσύ μη θυμώνεις. Η μπουμπού μου σε λίγο θα έρθει και για να την πάρει, για να μην είμαι μόνη της, γιατί πάντα της έχουμε έναν άνθρωπο να έχει παρέα μαζί, και την παίρνει η πεθερά μου και την πάει στο σπίτι. Οπότε έχει και τη γιαγιά. Σύση, εσύ να κάτσεις ήσυχα, ναι, εντάξει. Να ξέρεις ότι σε αγαπάω πάρα πολύ. Και εσύ, Λίζα μου, σε αγαπώ πολύ, σε λατρεύω. Να κάτσετε εδώ πέρα παρέα. Γεια σου, υπνάρου μου. Και θα τα πούμε όταν θα γυρίσω. Εννοείται ότι θα έρθει και ο μπαμπάς μετά. Σας αγαπώ πολύ.